εκπρόσωποι τοπικών φορέων, αγαπητά μέλη της Επιτροπής Διαβούλευσης του Δήμου, κύριοι πρόεδροι τοπικών κοινοτήτων, θέλω να εκφράσω την ευχαρίστησή μου γιατί για ένα τέτοιο θέμα σήμερα η προσέλευση όλων είναι αυτή που θα έπρεπε να είναι. Μία παρατήρηση επί της παρατηρήσεως της εκπροσώπου της παράταξης της μείζωνος μειοψηφίας της κυρίας Γαλάνη. Πρώτον, το θέμα ήταν μέσα στην ημερήσια διάταξη, η οποία θα έβγαινε για την ημέρα Τετάρτη, σε τακτική συζήτηση, όπου θα γινόταν και μια γενικότερη συζήτηση και για τα ζητήματα φόσδα, όπως είχαμε υποσχεθεί σε αίτημα προφορικό του κυρίου Μπούρα σε προηγούμενο συμβούλιο. Και γραπτό, κυρία Γαλάνη, για το ίδιο. Όρος, αλλά το καινούργιο του στοιχείο είναι ότι πλέον έχει δημοσιευτεί σε φύλλο εφημερίδος κυβέρνησης και έχει πάρει τη μορφή κοινής υπουργικής απόφασης. Πρόκειται για το Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Επικινδύνων Αποβλήτων, το ΕΣΔΕΑ. Πριν ξεκινήσω αναπτύσσοντας ένα σύντομο χρονικό της υπόθεσης, να διαβάσω δύο επιστολές τις οποίες σήμερα. Θυμίζω λοιπόν και στους συναδέλφους και σε όλους τους παρισταμένους ότι στα μέσα του Σεπτεμβρίου, συγκεκριμένα στις 12 ενός Σεπτεμβρίου 2016, το Δημοτικό Συμβούλιο είχε διεξοδικά συζητήσει επί της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων ΣΠΕ του Εθνικού Σχεδίου Διαχείρισης Επικινδύνων Αποβλήτων, ΕΣΔΕΑ, αλλά και για μια σε συνδυασμό δήλωση του αναπληρωτή Υπουργού Γιάννη Τσιρόνη στις 8 Σεπτεμβρίου, πολύ πρόσφατη, λίγες μέρες πριν από τη συνεδρίαση του Συμβουλίου, για πιθανή δημιουργία χιταία στη Μεγαλόπολη. Δεν θα θυμίσω όλα τα βασικά αποσπάσματα και όλη την εξέλιξη της συζήτησης. Θα θυμίσω όμως ότι η απόφαση πάρθηκε ομόφωνα και είχε τρία συγκεκριμένα σκέλη. Στο πρώτο σκέλος, ομόφωνα επαναλαμβάνω, το Δημοτικό Συμβούλιο Μεγαλόπολης τονίζει, εκφράζει την αντίθεσή του και δηλώνει ότι σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να δεχτεί τη δημιουργία χιταία χώρου υγειονομικής ταφής επικίνδυνων αποβλήτων στο πλαίσιο του ΕΣΔΕΑ, Εθνικού Σχεδίου Διαχείρισης Επικίνδυνων Αποβλήτων, στη Μεγαλόπολη, λαμβανομένων υπόψη των παρακάτω παραμέτρων που αποτρέπουν κάθε σκέψη σχεδιασμού και κατηγορηματικά αυτές οι παράμετροι αποκλείουν τη Μεγαλόπολη ως χώρο υποδοχής επικίνδυνων αποβλήτων. Ήπει και ακολουθεί σε διεξοδική ανάπτυξη μία επιχειρηματολογία γιατί αποκλείεται εκ των πραγμάτων. Δηλαδή, ακόμα και αν το θέλαμε. Εμείς, στο Δημοτικό Συμβούλιο, λέγαμε, η τοπική κοινωνία το θέλουμε. Γιατί αποκλείεται εκ των πραγμάτων μία τέτοια δημιουργία δομής στο συγκεκριμένο χώρο που λέγαμε πριν. Ήταν επιχειρήματα περιβαλλοντικά, νομικά, πολιτιστικού ενδιαφέροντος και πραγματικής, οικιστικής, κοινωνικής τεκμηρίωσης. Δεν θα τα διαβάσω. Αυτό ήταν το πρώτο σκέλος. Στο δεύτερο σκέλος, Β, καλούμε τους βουλευτές του νομού, την Περιφέρεια Πελοποννήσου, την ΠΕ, δηλαδή την Περιφερειακή Ένωση Δήμων Πελοποννήσου, το Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων, ΦΟΔΣΔΑ, ο οποίος συνεδριάζει, επαναλαμβάνω, την Τρίτη και θα ενημερωθεί πλήρως από τους εκπροσώπους μας, τον κύριο Φυσέκη και τον κύριο Τσιριχώτη,
για τη σημερινή συζήτηση και τη σημερινή απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Τους όμορους Δήμους να συνταχθούν ενεργά στη διεκδίκηση του δίκαιου αιτήματός μας και την αποτροπή δημιουργίας χιταία στην περιοχή της Μεγαλόχθας. Αυτό ήταν το δεύτερο σκέλος της ομόφωνης απόφασης, επαναλαμβάνω. Και το τρίτο σκέλος, το οποίο θα θυμίσω για τους συναδέλφους, οι παριστάμενοι ίσως δεν μπορούν να το γνωρίζουν, θα θυμίσω ότι το τρίτο σκέλος μπήκε την τελευταία στιγμή, μετά από ουσιαστική, όπως αποδεικνύουν τα πράγματα, παρέμβαση ενός των εισηγητών της συζήτησης, του κυρίου Φυσέκη, που επέμεινε να προσθέσουμε και τρίτο σκέλος, ότι, γιατί δεν ξέρουμε πώς θα πάνε τα πράγματα στους επόμενους μήνες, και το τρίτο σκέλος έλεγε στην ομόφωνη απόφαση. Δηλώνουμε ότι είμαστε αποφασισμένοι να προσφύγουμε στα ελληνικά και ευρωπαϊκά δικαστήρια, καθώς και κάθε αρμόδιο θεσμικό όργανο για την επίλυση του προβλήματος και την προστασία της περιοχής μας. Η απόφαση αυτή έλαβε άξονα αριθμό 304 κάθετος 2016 και νομίζω όλο το Δημοτικό Συμβούλιο είναι υπερήφανο για αυτή την έγκαιρη, κάποιοι έλεγαν πρόημη, να μιλάμε ακόμη και για δικαστική αντίδραση, νομικού τύπου αντίδραση, ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ας ανατρέξουν χρόνια πίσω να βρουν παρόμοιου τύπου κέρδιας αντίδρασης, σωστής τοποθέτησης των πραγμάτων, σαφέστατης επιχειρηματολογίας από όλες τις πλευρές, ξεκάθαρης θέσης για το τότε, για το Σεπτέμβριο, αλλά και για το μέλλον του Δημοτικού Συμβουλίου, που εξέφρασε ομόφωνα τη θέληση, τη βούληση, τους φόβους όλης της τοπικής κοινωνίας. Ας ανατρέξουν παρακαλώ όσοι θέλουν πίσω να βρουν αναλόγου βαρύτητος τέτοια απόφαση από το Δημοτικό Συμβούλιο της Μεγαλόχθας. Λίγες ημέρες μετά, με παρέμβαση της Δημοτικής Αρχής, το Περιφερειακό Συμβούλιο Πελοποννήσου αντέδρασε ακαριέα στην έκκλησή μας και συνήλθε σε συγκεκριμένη συνεδρίαση εκτός ημερησίας διάταξης. Και σας ευχαριστώ και πάλι, σας το έχω πει και τηλεφωνικά επανειλημμένα, σας ευχαριστώ για αυτή την αντίδρασή σας, κύριε Περιφερειάρχη. Λίγες ημέρες μετά, δεν θυμάμαι την ημερομηνία, ίσως 2 μέρες μετά. 14. 12 ήταν η συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου, 14 σε συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, εκτός ημερησίας διάταξης, συζητήθηκε το θέμα για την πιθανή δημιουργία χώρου υγειονομικής ταφής επικίνδυνων αποβλήτων στη Μεγαλόχθα. Στη συνεδρίαση παρέστησαν ως εκπρόσωποι του Δημοτικού Συμβουλίου Μεγαλόχθας και της Δημοτικής Αρχής ο κύριος Τσιρικώτης και ο κύριος Μαρκολιάς. Έχω μπροστά μου όλα τα αναλυτικά πρακτικά της συζήτησης. Τοποθετήθηκαν σχεδόν όλες, ίσως ο κ. Περιφερειάρχης το θυμάται, νομίζω όλες οι παρατάξεις του Περιφερειακού Συμβουλίου. Κάνω λάθος, κύριε Τσιρικώτη. Την εξέλιξη των πραγμάτων την έχω ξαναδιαβάσει και την έχω υπομνήσει σε Επιτροπή Διαβούλευσης. Ας την ξαναδιαβάσω και απόψε. 29 του 2016 προς τον κύριο Πρόεδρο και Διευθύνοντα Σύμβουλο ΔΕΗ-ΑΕ. Κύριε Πρόεδρε, σε συνέχεια της ερώτησης του βουλευτή κυρίου Κωνσταντίνου Βλάση προς τον Υπουργό Περιβάλλοντος με θέμα την πιθανή δημιουργία χώρου υγειονομικής ταφής επικίνδυνων αποβλήτων στη Μεγαλόχθη και με αριθμό πρωτοκόλλου και λοιπά απάντηση του Υπουργείου, επισυνάπτονται, παρακαλούμε όπως μας ενημερώσατε
αν η ΔΕΗ ΑΕ έχει αποδεχθεί τη διάθεση επικίνδυνων αποβλήτων σε χώρους του ορυχείου. Καταλαβαίνετε ότι είναι δεδομένη η ανησυχία των κατοίκων, αλλά και η σαφής θέση άρνησης της τοπικής κοινωνίας και της δημοτικής αρχής σε οποιαδήποτε σκέψη για δημιουργία χυταία στο λεκανοπέδιο. Δηλωτική αυτής της θέσης είναι και η πρόσφατη ομόφωνη απόφαση υπαριθμών κλπ. Του Δημοτικού Συμβουλίου, την οποία επίσης έσταση στο σίγμα ΤΑΦΕ επί του συγκεκριμένου σχεδιασμού. Ο καθένας μπορεί να κάνει σκέψεις, αγαθές ή πονηρές, ή πολύ πονηρές, μπορεί να σχεδιάζει, αλλά και μια τοπική κοινωνία δεν θα πάει ως αμνός επισφαγήν στους όποιους σχεδιασμούς. Θα δούμε αναλυτικά ποιοι μπορεί να είναι αυτοί. Είμαστε έτοιμοι να αντιδράσουμε όπως πρέπει, σε συνέχεια και σε κορύφωση όλων αυτών των παρεμβάσεων, των τοποθετήσεων, των αποφάσεων και των ενεργειών για το της Δημοτικής Αρχής. Υπάρχει κανένας κίνδυνος. Βγαίνει λοιπόν το ΦΕΚ στις 7 Πρώτου του 2017, κάνουμε συμβούλιο στις 15 Φεβρουαρίου και δεν το αναφέρεται καν. Κάνουμε λοιπόν στο σήμερα, υπάρχουν 4 πολιτικές αποφάσεις που μιλάνε για μια καταδικαστική απόφαση για το παιδί. Και βγαίνουν τα εξής ερωτήματα. Γιατί δεν μπήκε η ΔΕ στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεδομένου ότι είναι το συλλογικό όργανο του Δήμου. Που λειτουργεί. Ναι, για να το συζητήσουμε. Λέτε ότι μπήκε στη διαβούλευση 12 Ιανουαρίου, γιατί δεν έφτασε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ένα ερώτημα. Δεύτερον, οι μέρες που έχουν μείνει για να κάνουμε προσφυγή αρχείου στο Συμβούλιο Επικρατείας, στο διατάγμα, το πιο ουσιαστικό, είναι πολύ λίγες. Ενημέρωση της παράδοσης. Ωραία. Όπως και το γράμμα. Αυτά είναι διαδικαστικά. Είναι ουσιαστικά όμως. Αν κρίνεται ότι αυτά είναι τα ουσιαστικά, εντάξει. Η προσφυγή δεν είναι το ουσιαστικό. Διευκολύνεται στο να δεν είναι ουσιαστικά. Η προσφυγή δεν είναι. Περιμένει να ακούσει την ουσία. Αυτή δεν είναι η ουσία. Ο τρόπος αντίδρασης. Και αύριο το πρωί, εάν θέλουμε. Χωρίς ενημέρωση όμως των παρατάξεων του. Μα γι' αυτό θα το συζητήσουμε. Είπα και αύριο το πρωί είμαστε. Σας παρακαλώ. Αυτό ακριβώς. Στο Εσείς παραπέντε. τι φοβάστε, να χάσουμε την ημερομηνία? Όταν έχουμε 2 μήνες να κάνουμε μια προσφυγή και φτάνουμε στις τελευταίες 5 μέρες να την κάνουμε. Δεν την γράψουμε εμείς. Σίγουρα δεν την γράψουμε εμείς. Αλλά και εμπειρότατη νομική, ναι, οι οποίοι είναι έτοιμοι για αυτό. Βεβαίως, αλλά και η ενημέρωση των παρατάξεων και του κοινού. Θα γίνει έγκαιρα. Έχουμε όργανα, Συμβούλια και Οικονομική Επιτροπή. Ωραία. Αργότερα. Ωραία. Στο γάμο σκέλος είχαμε πει θα πάμε στα ελληνικά και ευρωπαϊκά δικαστήρια. Το λέτε τότε όμως, το αποφασίζαμε, λέγατε ότι δεν υπάρχει κίνδυνος. Τότε γιατί το βάλαμε. Και μάλιστα με εισήγηση του κυρίου Φουσέλη. Θυμόσαστε όμως ότι μιλάγατε για τους υπαλληλίσκους και αν υπάρχουν αυτές ευθύνες. Άλλο το χαρτί, άλλο χαρτί από το Υπουργείο. Όχι από το Εγώ τοποθετήθηκα επί ενός συγκεκριμένου δελτίου τύπου που βασιζόταν σε άλλα τάλο ενός συγκεκριμένου. Την απάντηση του Υπουργείου στον κύριο Βλάση, το βουλευτή Αρκαδίας. Η απάντηση. Όχι, τα ερωτήματα δεν είναι αυτά. Γιατί να μην γίνει ουσιαστική? Τα ερωτήματα δεν είναι αυτά. Δηλαδή, δεν το έχετε το δικαίωμα, είναι ο πρόεδρος, όχι εσείς κύριε Μόκια. Μην διακόπτετε κύριε Νικόπουλε. Λοιπόν, τα ερωτήματα μου λοιπόν ήταν τα εξής. Πρώτον, γιατί δεν ήρθε η θέση του Δημοτικού Συμβούλιο που είναι το ανώτερο όργανο. Δεύτερον, τι άλλαξε που τότε στην απάντηση του Υπουργείου στον κύριο Βλάση μιλάγατε ότι δεν υπήρχε κίνδυνος. Και γιατί το τρίτον έχουμε μείνει στο παραπέντε να έρθουμε να αποφασίζουμε και γιατί να μην το κάνουμε εδώ και 2 μήνες. Και δεν είναι μόνο η ενημέρωση και η απόφαση που θα το αναθέσουμε σε κάποιον περιβαλλοντολόγο και να προχωρήσει στη δικαστική πλευρά. Το θέμα είναι όμως όλο το Δημοτικό Συμβούλιο να. Θα μπορούσε στο παραπέντε να γίνει η διαδικασία των κινητοποιήσεων και της ενεργοποίησης της τοπικής κοινωνίας, ώστε να μπορεί να αποτραπεί το σχέδιο για το χιτέα, το οποίο, ας με επιτρέψετε λίγο, έχω και κάποια προσωπική πικρία, λέγοντας με εσείς προσωπικά εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο αγράμματο, αλαή, που δεν ξέρετε να διαβάζει μία αρκεία, και σήμερα έρχεται δυστυχώς ένα ΦΕΚ μετά από 2 μήνες,
που επικοινώνει αγράμματο, τότε θυμάμαι και έναν αγαπητό συνάδελφο που μου είπε πραγματικά αισθάνομαι ότι και εγώ αγράμματος. Όταν αποκαλούμε αγράμματο. Αλλά αυτός που σας είχε υποβάλει το δελτίο τύπου του εθνιστικότητα που είχατε πει, σημαίνει ότι Συνεχίστε κύριε Παπαγόπουλε. αλλά μην και κάποιον άλλο, γιατί λίγοι μας υποβάλλει τον όλο μας. Ναι, εννοείται. Αυτό. Είπατε, δεν σας διακόπτεται όμως. Βλέπω έναν ιδιαίτερο εκνευρισμό και τότε ο ίδιος ο εκνευρισμός ο οποίος είχατε πιθανόν υπέκριτε αδράνεια. Σήμερα λοιπόν όλες αυτές οι κινήσεις οι οποίες κάνατε θεωρείτε ότι ήταν πολιτικές, να συζητήσουμε τις αντιδράσεις ή τον τρόπο με τον οποίο θα αντιδράσουμε. Όσο και να λέτε ότι είναι έτοιμη μία διαδικασία νομική, θα έπρεπε, αν λέτε ότι είναι έτοιμη, να κατατεθεί σήμερα η προτάσεις των νομικών εδώ. Αυτό το αντιπομισμό. Σοβαρό γίνεται. Τι είναι αντιπομισμό. Σοβαρό γίνεται. Εννοείται. Να σε παραλάβετε να κατακατεύετε. Βεβαίως, ναι, βεβαίως, εννοείται. Διότι όπως έγινε στην διαδικασία με τον δικηγόρο στην Τρίπολη, ο οποίος παρίσταται εδώ για να αναλύσει τα θέματα νομικά τεκμήρια, με τον ίδιο τρόπο θα μπορούσε να γίνει και σήμερα, για να σοβαρολογείτε. Διότι εσείς το επιδιώξατε να έχει έρθει και να έχει λόγο στο Δημοτικό Συμβούλιο δικηγόρος για θέματα ενός διαγωνισμού και ενός έρνη. Είμαι αντίθετη σε αυτό. Θεωρώ ότι όλα τα θέματα πρέπει να έρθουν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Προς ενημέρωση και συζήτηση. Και θα έλεγα ότι θα πρέπει να κάνουμε πάρα πολύ προσεκτικούς χειρισμούς. Χρειάζεται ομαδικότητα και πρέπει να είμαστε όλοι κάθετα αντίθετοι στο ότι δεν θέλουμε καμία τέτοια δραστηριότητα στο λεκανοπέδιο της Μεγαλόπολης και να μείνουμε προσεκτικά στο οτιδήποτε. Γιατί και τότε ο βουλευτής που είχε πει, είχαμε μείνει που λέγατε ότι δεν το διαβάζουμε καλά, κάναμε διαβούλευση με την τοπική αυτοδιοίκηση. Και λέγαμε τότε, φωνάζαμε όλοι, γιατί να το λέει αυτό. Ο Γενικός Γραμματέας, συγγνώμη, ο κ. Τσιρώνης. Μαχαίρα. Ερωτήματα άλλα και παράσταση με τον κύριο Τσιρώνη και με τον κύριο Στουλέτη, ο οποίος έρθει εδώ, είχαμε συζήτηση κατευθείαν για το ζήτημα, απέφυγε το γεγονός να πάρει θέση. Όχι, μόνο δεν υπερτιμίζω εγώ. Απέφυγε να πάρει σαφέστατη θέση για το ζήτημα, αλλά δεν ήταν προς συζήτηση εκείνη τη στιγμή. Θέλω να σας υπενθυμίσω για το δημοσίευμα το οποίο είχε γίνει και φτάσαμε σε επίπεδο με τα πολύ λίγα μέσα που έχουμε. Εσείς διαθέτετε και την διοικητική υποστήριξη, το λογικό είναι, με τα πολύ λίγα μέσα που έχουμε να εξαναγκάσουμε να αφήσουν τα δημοσιεύματα τα οποία έφεραν τη Μεγαλόπολη ως χώρο υποδοχής του Κιτέα. Όσον αφορά βέβαια, θα επανέλθω στο θέμα του υπαλληλίσκου, σημαίνει ότι είχατε εφησυχαστεί κατά την άποψή μου, μάλλον όχι, ας μην είναι προσωπικό το ζήτημα και δημιουργώ εσωστρέφεια στη συζήτηση σήμερα, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το θέμα, ώστε να προβούμε σε προσωπικές αδελφίσεις και εσωστρέφειες στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα ήθελα να σας πω ότι αυτός ο υπαλληλίσκος, ο κύριος Μαχαίρας, έστειλε αυτούσια πληκτία. Εμείς ως αδαείς και αγράμματοι, την είχαμε διαβάσει και πολιτικά αλλά και πρακτικά. Τι σημαίνει αυτό? Ό,τι και να γίνει με τον κύριο Παναγιωτάκη εγγράφος, δεν γίνεται το ζήτημα. Και το εννοώ αυτό διότι η ΔΕΗ αυτή τη στιγμή έχει εξελιχθεί σε μια επιχείρηση ανώνυμη. Πλέον είναι εντός των ποινών ο εχθρός και δεν είναι μόνο η ΔΕΗ, είναι και άλλα πράγματα, είναι μικροπολιτική, είναι διάφορα ζητήματα τα οποία εμπλέκονται. Λέω λοιπόν ότι θα έπρεπε αυτό το ζήτημα και το χρονικό διάστημα το οποίο χάσαμε, το εννοώ χάσαμε, και από την ημέρα την οποία είπατε για το περιβόητο δημοσίευμα, το οποίο φάγαμε μία ώρα να το συζητήσουμε, με, ας το πούμε, με προσωπικές
όλους τους παράγοντες της πόλης. Είναι απλά τα πράγματα. Μπορούσαμε να έχουμε κάνει πάρα πολλά θέματα, την ανησυχία την οποία βλέπουμε σήμερα στο ακροατήριο, να έχει γίνει και ενημέρωση. Δεν θα αφορά καταρχήν τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, το οποίο διαπιστώνω από τις πρωτολογίες τους ότι φαίνεται μία συμπαράσταση, μία στο Δήμο, στο Δήμαρχο να παλέψουμε ακόμα και αυτή την κοινή πολιτική απόφαση. Θα αναφερθώ λοιπόν για εκτός μελών Δημοτικού Συμβουλίου. Προσωπικά ζω μια κατάσταση παραλόγου και μετά την τοποθέτηση και την εισήγηση του Δημάρχου που ενημέρωσε τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, που προσωπικά εγώ αλλά και οι συμπολίτες τα γνωρίζαμε για τις ενέργειες που έχουν γίνει, όπως γνωρίζουμε και για τις ενέργειες που έχει κάνει η Περιφερειάρχη. Και ζούμε το παράλογο. Γιατί δεν έχουν γίνει όλα αυτά. Ερώτησα. Έχει ενημερωθεί η κυβέρνηση. Ενώ θα έπρεπε να λέμε ότι μας έγραψαν τα παλιά τους τα παπούτσα και νομοθέτησαν και ψήφισαν κοινή υπουργική απόφαση και τη δημοσίευσαν στην εφημερίδα της κυβέρνησης και πάμε όλοι μαζί να την πολεμήσουμε, προσπαθούμε να ρίξουμε ευθύνες στον Δήμαρχο, προσωπικά στον Δήμαρχο διαβάζω στα blogs, και όχι σε αυτούς που έχουν την ευθύνη της νομοθέτησης και της κοινής υπουργικής απόφασης της υπογραφής. Συγχαρητήρια Δήμαρχε που μπορείς και νομοθετείς και βγάλεις και εφημερίδες της κυβέρνησης. Έχουμε καταλάβει ότι έχουν γίνει μια σειρά από κινήσεις μέχρι σήμερα, αυτές που θα έπρεπε να έχουν γίνει αποφάσεις Δημοτικού Συμβουλίου, αποφάσεις Περιφερειακού Συμβουλίου, έγγραφα, παραέγγραφα, παραστάσεις προσωπικές σε υπουργεία, σε περιφερειάρχες, στο Θεό των ίδιων στη ΔΕΗ. Έτσι μιλάω εγώ, συγγνώμη για την... Δεν παθαίνω εγώ τίποτα, δεν παθαίνω. Άμα εγώ στα Δημοτικά Συμβούλια θα μάθω ότι έτσι πάντα μιλάω. Και ενώ έχουν γίνει όλα αυτά, ποιος φταίει ο Δήμαρχος? Δεν φταίει αυτός που υπογράφει την κοινή υπουργική απόφαση και βάζει τη Μεγαλόπολη σαν χώρο κοιτέα. Φταίει ο Δήμαρχος. Και να κάνω κι εγώ μια ρητορική ερώτηση. Ρε Δήμαρχε, εσύ που το ξέρεις και ενημερώθηκες, γιατί δεν έκανες τίποτα, εσείς πότε ενημερωθήκατε όλοι? Και γιατί δεν ζητήσατε προημερησία συμβούλιο, και γιατί δεν στείλατε ένα έγγραφο αφού είχατε ενημερωθεί από πολύ πιο νωρίς? Τόσο ήταν το ενδιαφέρον σας, και δεν ενδιαφέρεται να αναφέρομαι σε σένα, αλλά αναφέρομαι σε αυτό όταν δημοσιεύτηκε. Γιατί σε αυτό μιλάω. Γιατί δεν είχε δημοσιευθεί. Λοιπόν, γράφει για οικία ο δημοσίευτης μετά τις μέρες και με διακόπτει. Αλλά λοιπόν αγαπητοί συνάδελφοι, δεν είμαι διακόπτει, είδες ότι δεν έφτασε. Αλλά κάποιοι αγαπητοί συνάδελφοι, την γεβερική μέθοδο την έχουν πλέον ιδεολογία. Λάσπη. Λασπώνουν συνέχεια τον Δήμαρχο, λασπώνουν συνέχεια το Δήμο ότι δεν έκανε τίποτα και όχι η κυβέρνηση, ρε παιδιά. Τι λέτε τώρα? Ο Δήμαρχος υπόγραψε την κοινή υπουργική απόφαση που βάζει τη Μεγαλόπολη. Δεν ζήτησε να μην πει. Επειδή όμως αυτοί έχουν κάνει ιδεολογία του κέρδους και ρίχνουν συνέχεια λάσπη, δεν το κάνουν μόνο από ιδεολογία και βελίστη. Το κάνουν και από ιδιωτελή συμφέροντα και από πολιτικά συμφέροντα. Και να ξέρουν αυτοί, για να μην πω ονόματα και διευθύνσεις που έχουν τα ιδιωτελή συμφέροντα, να ξέρουν ότι δεν εκβιάζεται η Δημοτική Αρχή και δεν πρόκειται να εκβιαστεί με κανένα μπλοκ και με τίποτα. Και θα κάνει αυτό που πρέπει για όφελος των δημοτών, για όφελος της περιοχής μας και θα αγωνιστούμε. Όσον αφορά τους νομικούς. Συνάδελφε, δεν είμαστε κουφοί. Καλά κάνει. Δεν είμαστε κουφοί. Όσον αφορά τους νομικούς, έχουμε και νομικό εδώ που παρακολουθεί. Δεν ξέρετε ότι γίνεται μία αίτηση στο Συμβούλιο της Επικρατείας με πρόχειρα επιχειρήματα και μετά πάνε οι φάκελοι και κατατίθονται? Και λένε ότι δεν προλαβαίνουμε να φτιαχτεί από ένα νομικό μία αίτηση ακύρωσης με 2
Γιατί όπως σας διάβασα τα πρακτικά του Περιφερειακού Συμβουλίου, όλοι στάθηκαν σε εκείνη τη συνεδρίαση στην ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν στάθηκαν στην τυποθέτηση του Τσιριγώτη, στάθηκαν στην ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Και θα περιμένω τις προτάσεις του κυρίου Δήμαρχου για μετά από εδώ και πέρα τι θα κάνουμε εκτός από τις νομικές διαβουλεύσεις. Μπροστά σε αυτό το θέμα λοιπόν πρέπει να αφήσουμε την εσωστρέφεια με ψημυρίες και μικρότητες και τέτοια και να κοιτάξουμε να δούμε το θέμα κυριολεκτικά και να μην κοιτάζουμε τις λεπτομέρειες. Εδώ δεν υπάρχει παράταξη. Σήμερα δεν υπάρχει παράταξη. Η παράταξη είναι μία, είναι η Μεγαλόπολη. Σε αυτήν όλοι συνδυασόμαστε από πίσω και αυτή θα στηρίξουμε με κάθε τρόπο. Η εκάστοτε εξουσία, η τωρινή για παράδειγμα, μας θεωρεί μια κομμόπολη. Μια μικρή πόλη, ό,τι αποφασίσουν αυτοί, εμείς θα το δεχτούμε και θα το κάνουμε. Πιστεύω ότι μεταφέρω αυτό που αισθάνεται ο κάθε μεγαλοπολίτης, ότι αισθάνεται είναι μια κοινωνία αδικημένη, ρηγμένη και θυμωμένη. Γιατί έχει δώσει, αλλά δεν έχει πάρει τίποτα από ό,τι της άξιζε να πάρει. Έτσι λοιπόν, μόνο αυτό θα πω. Ενωμένοι θα τους δώσουμε την απάντηση. Αυτό δεν πρέπει να γίνει. Παρακαλώ κύριε Σιλβακόπουλε. Ενωμένοι θα το παλέψουμε. Κύριε Περιφερειάρχη. Κύριε Περιφερειάρχη. Παρακαλώ. Αυτό έχω μια ιδιαίτερη σχέση με τον κύριο Γιαννακούρα και αυτό πήγε το μυαλό με εκεί. Τιμή μας σήμερα που βρίσκεστε κύριε Περιφερειάρχη εδώ για ένα τέτοιο σημαντικό θέμα το οποίο συζητάμε. Νομίζω ότι η παρουσία σας εδώ μας δίνει και δύναμη και ελπίδα να προχωρήσουμε σε αυτό που επιθυμούμε τόσο ως Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά φορείς και όλοι οι πολίτες που βρίσκονται σήμερα εδώ. Κύριε Πρόεδρε, πράγματι σήμερα συζητάμε ένα μοναδικό θέμα που τουλάχιστον όλα τα τελευταία χρόνια το Δημοτικό Συμβούλιο δεν έχει έρθει τέτοιο σοβαρό θέμα για συζήτησή του, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το κομμάτι μάλιστα και μετά την νομοθέτηση των συναφή υπουργών. Λάθη, παραλήψεις μπορούν και είναι ανθρώπινες να υπάρχουν. Πρόθεση υπάρχει. Διαπιστώνει κανείς σήμερα εδώ κάποια πρόθεση ότι έστω και ένας θέλει να έρθει ο Χιτέας στη Μεγαλόπολη, θέλει δηλαδή η Μεγαλόπολη να μετατραπεί Καβούζα? Νομίζω κανένα. Και αυτό πιάνομαι στο τελευταίο, αγαπητοί συνάδελφοι, που είπε ο συνάδελφος ο Κουρέλας. Ενωμένοι δίνουμε τις μάχες και κερδίζουμε για το μέλλον της πόλης μας. Κερδίζουμε για την ίδια τη Μεγαλόπολη και για το μεγαλοπολίτικο κόσμο και πληθυσμό, που δυστυχώς, καλός ή κακός, πολλά χρόνια είναι στο περιθώριο. Σήμερα για μία ακόμα φορά κακοδιαφημίζεται η περιοχή μας. Δεν διαφημίστηκε ποτέ για ό,τι το καλύτερο προσφέρει αυτή η περιοχή. Κακοδιαφημίζεται. Έρχεται ο Χιτέα, χωροθετήθηκε ο χώρος βιομηχανικών αποβλήτων που στη ΔΕΗ. Είμαι από τους τελευταίους θα πω, όχι πρώτος, που όλα τα χρόνια διαμαρτύρομαι τόσο για τη συμπεριφορά της ΔΕΗ, τόσο για τον κατακτητή της περιοχής που λέγεται ΔΕΗ, αλλά και για την βοήθεια που προσφέρει σε αυτή την τοπική κοινωνία. Σε ό,τι αφορά τους εργαζόμενους, είναι ένα κομμάτι της δική μας κοινωνίας, η δική μας άνθρωποι, οι οποίοι και αυτοί αγωνιούν για τον τόπο. Αλλά δεν συμμαχήσαμε ποτέ για να φέρουμε το καλύτερο για αυτόν τον τόπο. Η ΔΕΗ
ως ένας μεγάλος κατακτητής, έχει έρθει όλα αυτά τα χρόνια, έχει πάρει αυτό που ήθελε και στο τέλος θα μας φέρει, αγαπητέ Περιφερειάρχη, όχι μόνο τα βιομηχανικά απόβλητα, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να σκεφτεί και θα πουλήσει ό,τι έχει και δεν έχει προκειμένου για το συμφέρον της. Αγαπητοί συνάδελφοι, η πόλη μας και η περιοχή μας, όπως είπα, βάλετε για μία ακόμα φορά. Μετά, για να τα ακούσει εδώ ο Περιφερειάρχης, μετά λοιπόν από την λειτουργία σε λίγο διάστημα της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων στην Παλιόπουλη, Πυρηνικά απόβλητα. Παρακαλώ κύριε, παρακαλώ κύριε. έρχεται να προσθεθεί στην περιοχή μας και αυτό που συζητάμε σήμερα. Και τι θα γίνει σε αυτή την περιοχή και σε αυτή την πόλη, ποιος θα ζήσει? Θα συνεχίσουμε να υπάρχουμε και θα συνεχίσουν να επενδύουν κάποιοι άνθρωποι σε αυτόν τον τόπο? Πιθανόν όχι. Η μεταλλιχνητική περίοδο είναι στα σκαριά. Ήδη η ερημοποίηση των χωριών και η ερημοποίηση συνολικά της περιοχής μας είναι γεγονός χειροπιαστό. Τη μεγάλη απειλή που κατά καιρούς και κατά περιόδους δεχόταν το λεκανοπέδιο της Μεγαλόπολης. Δεν είναι η πρώτη φορά που συναντάμε τέτοια προβλήματα. Και επειδή στο πολιτικό επίπεδο είμαι από τους παλιότερους, θα ήθελα να πω ότι κατά καιρούς συναντούσαμε τέτοια προβλήματα. Θυμάμαι τη δεκαετία του 90 και του 2000. Όλοι είχαν επιλέξει για σκουπιδότοπο τη Μεγαλόπολη. Αντιδράσαν όμως σε όλα τα επίπεδα, ανεξάρτητα από τις διαφωνίες που μπορεί να υπήρχαν μεταξύ μας. Βρήκαμε τρόπο, αντιδράσαμε και αντιμετωπίσαμε το πρόβλημα. Όπως αντιμετωπίσαμε και άλλα πολλά προβλήματα που απειλούσαν τότε τη Μεγαλόπολη. Θυμάμαι το 1992, όταν Υπουργός Ενέργειας ήταν ο Σταύρος ο Δήμας, με εκείνη την απόφασή του να γενικεύσει την πρόσληψη στο εργοτάξιο για όλη την επικράτεια. Και θέλω να το θυμίσω αυτό το πράγμα, για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Εμείς πιστεύουμε ότι μπορούμε να σταθούμε στα πόδια μας ως αυτοδιοικητικοί θεσμοί και με σύνεση και λογική, αλλά και με μεθοδικότητα να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματά μας. Δεν θέλουμε προστάτες στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και αυτό νομίζω το είπαν και ακούστηκε προηγούμενα σε όλες τις συζητήσεις. Έχουμε λοιπόν τη δύναμη και τα μέσα και τη μεγάλη εμπειρία να αντιμετωπίζουμε αυτά τα προβλήματα. Επίσης, θέλω να πω ότι είναι πολύ εύκολο για το κάθε πολιτικό στέλεχος που εκπροσωπεί την κοινωνία μας, το Ελληνικό Κοινοβούλιο, να στέλνει ένα μήνυμα, να λέει τις απόψεις του και αυτό να τον ικανοποιεί. Ότι υπήρχε διαφορετική παιδεία. Τρέχαμε όλοι μαζί και διεκδικούσαμε τα αυτονόητα. Γιατί βλέπω μια πληθώρα πλέον αντιδράσεων. Έγινε η ερώτηση και τι έγινε. Δεν λύνει κανένα πρόβλημα καμία ερώτηση. Γιατί θα έχουμε ακριβώς αυτό το ενδεχόμενο που ακούστηκε προηγούμενα, κάποιος υπάλληλος ενός Υπουργείου, είτε διευθυντής είτε οτιδήποτε, να στέλνει μια απάντηση η οποία ουσιαστικά αποπροσανατολίζει την προσπάθεια που κάνει. Δεν κρύβω να πω ότι είμαι ιδιαίτερα ευτυχής για τον τρόπο της σύμπνοιας που τοποθετηθήκατε όλοι εδώ. Γιατί αναδείξατε το κοινό πρόβλημα ως κοινό πρόβλημα. Και επίσης θέλω να τονίσω
ότι δεν είμαστε μια νεκρή κοινωνία, ένα κημητήριο Παπαβασίλειο εδώ. Εδώ είμαστε κοινωνία ζώσα, δυναμική, με αντιθέσεις, με αντιπαραθέσεις, με χαμηλές φωνές και με μεγάλες φωνές. Γιατί ακριβώς αυτό σημαίνει δράσεις και αυτό σημαίνει ενέργεια από τους πολίτες. Για να έρθω στο συγκεκριμένο θέμα, επειδή ακούστηκαν διάφορα θέματα. Θέλω να θυμίσω το 2011 για την περίπτωση του Φουδουβόα. Υπήρξε συνεργασία με την τότε Δημοτική Αρχή. Κάναμε όλες τις πολιτικές ενέργειες που έπρεπε να κάνουμε. Κατηγορηθήκαμε σε πολλά επίπεδα για τις τότε ενέργειες, αλλά τελικά όμως αυτές οι ενέργειες οδήγησαν σε μία παρέμβαση νομικής φύσης, η οποία ουσιαστικά στηρίχθηκε στην απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου τότε, αλλά και του Περιφερειακού Συμβουλίου. Γιατί εκεί είναι το ισχυρό νομικό χάρτη. Έχουμε τώρα την υπόθεση της επόμενης περίοδου. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θέλω να θυμίσω κάτι, ότι η σύγκρουσή μου όταν με επισκέφθηκε για πρώτη φορά μετά από ένα χρόνο στην κυβέρνηση, ο τότε αναπληρωτής Υπουργός Περιβάλλοντος, ο κ. Τσιρόνης, δεν ήταν η διαχείριση των στερεών αποβλήτων, ήταν η προσπάθειά του να μου αποσπάσει συνένεση για τη δημιουργία του ΧΙΤΕΑ στη Μεγαλόπολη. Και το δελτίο τύπου που βγήκε εκείνη την περίοδο στη σύγκρουση αυτή ήταν ότι είμαστε περιφέρεια και δήμος εντελώς αντίθετοι απέναντι σε μια τέτοια προβλήμα. Και από εκεί άρχισε και ξεκίνησε η σύγκρουση. Δεν είναι αληθές ότι δεν έχει ενημερωθεί η κυβέρνηση. Όλα τα στελέχη της κυβέρνησης έχουν ενημερωθεί σε όλα τα επίπεδα. Η κυβέρνηση είχε μια τακτική. Η τακτική της είναι να κερδίζει χρόνο, αλλά ο χρόνος που κέρδιζε ήταν εις βάρος της. Γιατί εκβιάζεται πλέον από την απόφαση που όσον ούπο θα πάρει το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, με αποτέλεσμα αυτή η εκκρεμότητα να μην της δίνει κανένα περιθώριο για σοβαρότητα στην αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος. Και επειδή ακούω εδώ ότι δεν υπήρξαν παρεμβάσεις, θέλω να πω ότι σήμερα υπάρχει ένα επίπεδο παρεμβάσεων όλων των πολιτών και όλων των θεσμών. Στη διαβούλευση που έγινε για τις ΒΕΤ, αλλά και στη διαβούλευση που έγινε για την αναθεώρηση του εθνικού σχεδιασμού, η Περιφέρεια του Πελοποννήσου ήταν εκεί, μπροστά. Με σαφείς ενέργειες, με παρεμβάσεις απολύτως νομοθετικά στηριγμένες, για να αποτρέψουμε αυτό το πρόβλημα. Κοιτάξτε, δεν είναι εύκολο να το περάσει. Δεν είναι εύκολο. Και επειδή παρακολουθώ λίγο και τα ευρωπαϊκά, και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή εισηγήθηκε ότι επειδή υπάρχουν προβλήματα λόγω της οικονομικής κρίσης, να προσεγγιστεί το θέμα στη βάση μιας δημόσιας αντίληψης για το φορέα διαχείρισης. Αυτό αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι εύκολο να γίνει. Η ελληνική κυβέρνηση ανταπάντησε σε δύο επιχειρήματα, λέγοντας για ένα πρωτόκολλο συνεργασίας του ΙΠΑΠΕΝ, του Υπουργείου Περιβάλλοντος και του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, το οποίο δεν έχει έρθει ποτέ σε γνώση μας, αλλά αντιλαμβάνομαι ότι είναι κάτι σαν το μεταναστευτικό πρόβλημα, που σημαίνει ότι είναι παντελώς αναξιόπιστο και εξαιρετικά ανεπίκαιρο. Επαναλαμβάνετε λίγο, κύριε Καθόλου, για το θέμα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Υπάρχει ένα πρωτόκολλο. Ναι, ναι, ναι.
έτσι λέει στην παρέμβαση της ελληνική κυβέρνηση στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Το οποίο δεν ξέρουμε το περιεχόμενο. Αλλά φανταζόμαστε το περιεχόμενο. Και βέβαια το σημαντικότερο θέμα είναι η έγκριση της ΒΕ του ελληνικού σχεδιασμού. Χωρίς ΒΕ δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Δεν χρειάζεται μεγάλη φιλοσοφία και εξαιρετικά νομικά γραφεία για να μπλοκαριστεί η διαδικασία. Το έχω κάνει εγώ για την απουσία ΣΒΕ στο Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων και τώρα με παρακαλάει η κυβέρνηση να το αποσύρω γιατί κινδυνεύει ασφαλώς να μην εγκριθεί ποτέ και να μην νομιμοποιηθεί το Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Αστικών Αποβλήτων. Έχουμε όπλα. Εκείνο που επίσης θέλω να πω είναι ότι εμείς, γιατί εμείς έχουμε ευθύνη για αυτό το πράγμα, μπορεί να είναι τοπικό το πρόβλημα και να αναφέρεται στην Μεγαλόπολη, αλλά η περιβαλλοντολογική προστασία είναι ευθύνη της περιφέρειας. Γι' αυτό και η τοποθέτησή μου δεν είχε τοπικό χαρακτήρα. Είχε υπερτοπικό περιφερειακό χαρακτήρα. Οτιδήποτε γίνεται εδώ που δημιουργεί μεγαλύτερο περιβαλλοντολογικό πρόβλημα, η επίπτωσή του στο περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα της περιφέρειας έχει τεράστιες επιπτώσεις. Αυτό που είπε Γιάννη, κάτι διάμεση. Αλλά θα αναφερθώ και σε αυτό. Γιατί το σημαντικότερο λόγο είναι η καθαρή αλήθεια και οι γνώσεις σε αυτά που συζητάμε. Και επειδή η σχέση μου με τους μεγαλοπολίτες, με όλο το Δήμο της Μεγαλοπολίτης, αλλά και με όλους τους αρκάδες, είναι σχέσεις ειλικρίνειας και γνώσεις πάνω σε αυτό το πράγμα, θα απαντήσω και σε αυτό το θέμα, γιατί ετέλειπα. Δόξα τω Θεώ, έχω οξύτα και ακοή. Έλεγα λοιπόν ότι για αυτό το θέμα η Εκκλησία μας έχει χαρακτηρίσει και το έχει αποδεικτεί και η αντίστοιχη υπηρεσία του Υπουργείου Περιβάλλοντος ως υπερκορεσμένη περιβαλλοντολογικά Μεγαλόπολη. Πριν λίγο καιρό, κάποιοι δήμαρχοι που θέλαν να παίξουν κάποιο παιχνίδι είχαν σαν σκέψη να υιοθετήσουν την άποψη της καύσης των αστικών αποβλήτων στις εγκαταστάσεις της ΔΕΗ, επιβαρύνοντας εξαιρετικά το περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα στην περιοχή μας. Τεχνικά διανοεί. Τεχνικά διανοεί. Μην ασχολούμαστε τώρα με τέτοια. Τελικά όμως, η καθιέρωση στο χαρακτηρισμός του λεκανοπεδίου της Μεγαλόπολης ως ιδιαιτέρως περιβαλλοντολογικό επιβαρημένο, που δεν επιδέχεται καμία άλλη επιβάρυνση, ανεξάρτητα εάν η επιβάρυνση που θα προσθεθεί έχει μικρό ή μέσο ή μεγάλο αποτύπωμα, απαγορεύεται. Γιατί έρχεται και ξαναέρχεται αυτό το θέμα, κύριε Δαντούλη? Γιατί θέλουν εύκολες λύσεις, οι οποίες... Ποιες είναι οι εύκολες λύσεις? Αφού δεν μπορεί να γίνει, γιατί είναι εύκολες? Εύκολες λύσεις για να έχουν άλλοτε. Έτσι είναι ο Παπαβασίλης. Αυτό το αντιμετωπίσαμε και στο προηγούμενο που είπα. Η δική μου άποψη πάνω σε αυτό το θέμα. Εμείς δεν πήραμε μόνο μία απόφαση. Το θέμα αυτό έχει συζητηθεί πολλάκι στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Δεν ήταν ομόφωνη η απόφαση, γιατί υπήρξε μια διαφοροποίηση από 3 συμβούλους, όχι επί τα ελάχιστα, επί τα μείζωνα, βάζοντας και άλλα ζητήματα. Και θα πω κάτι.
για το θέμα της ΔΕΗ και της συμπεριφοράς της ΔΕΗ. Νομίζω το έθεσε ο κύριος Δήμαρχος, το είπε και η Δέσποινα Γεωργιάδης. Θέλω να πω το εξής. Η ΔΕΗ δεν είναι άμυλη ευθυνών. Δεν παράγει πλέον βιομηχανικά απόβλητα. Από ό,τι ξέρω, αυτή τη στιγμή εκποιεί υλικό που είχε πριν λίγα χρόνια αγοράσει ως κάτι. Το μην μας φεύγει από το κεφάλι. Η ΔΕΗ δεν είναι μια επιχείρηση πλέον σε υψηλό επίπεδο διαχείρισης οικονομικής. Έχει τεράστια προβλήματα. Και δεν ξέρω τι συμφωνίες μπορεί να έχουν κλειστεί σε αυτό το επίπεδο. Και όπως διάβασε προηγούμενα ο κύριος Δήμαρχος, τα βιομηχανικά απόβλητα στο 99% που παράγονται στην περιφέρεια Πελοποννήσου παράγονται στον νομό Κορυφητήρης. Τα ενώθητα δίπλα που προβλέπεται εκεί η εγκατάσταση ενός τέτοιου οργανισμού, η επιβάρυνσή του στην περιβαλλοντική μελέτη είναι μηδενική. Και το κόστος διαχείρισής του από την συγκεκριμένη μονάδα είναι και αυτό μικρό κόστος. Υπάρχουν λοιπόν πολλά ζητήματα πάνω σε αυτό το θέμα. Νομίζω ότι αυτό που μπορεί να γίνει αυτή τη στιγμή και δεν μπορούσε να γίνει νωρίτερα πριν βγει η οικία είναι η χωρισμορύφηση. Και νομίζω ότι συμφωνήσατε όλοι και συμφωνούμε όλοι προς αυτή την κατεύθυνση. Θα πρέπει να βρεθεί ένα νομικό γραφείο με εξαιρετική εμπειρία πάνω στα θέματα αντιμετώπισης ομοειδών πραγμάτων, περιβαλλοντικών ζητημάτων και βέβαια νομίζω ότι αυτή η διαδικασία ουσιαστικά μπορεί να βάλει και μυαλό στην κυβέρνηση. Γιατί το ξέραν το πρόβλημα, ξέραν τις επιπτώσεις του προβλήματος και δεν πήραν μέτρα. Η καθησυχιστική επιστολή του κ. Βουλευτή, του κ. Παπαϊλίου, νομίζω δεν είναι καθόλου καθησυχαστική. Είναι εξαιρετικά ετεροβαρής και επικίνδυνη. Γιατί δεν μπορεί να καθησυχάσει κανένα. Ο μόνος καθησυχασμός που μπορεί να γίνει της κοινωνίας είναι μόνο η απόσυρση του εθνικού σχεδιασμού. Άλλως δεν υπάρχει από καμία πλευρά κανένας εφησυχασμός. Και επειδή ακούστηκε κάτι για την αγωνιστικότητα, ασφαλώς οι άνθρωποι του Δεκανοπεδίου της Μεγαλόπολης έχουν κατά καιρούς δείξει και μεγάλη αγωνιστικότητα και αποφασιστικότητα. Μην το ξεχνάμε αυτό. Πολλά πράγματα που ήταν να περάσουν δεν πέρασαν ποτέ. Πολλές δυσμενείς εξελίξεις, ανεξάρτητα από πού εκπορευόντουσαν, από ποιο κόμμα ή από ποια κυβέρνηση, δεν πέρασαν ποτέ γιατί υπήρχε αυτή η ενότητα στην ίδια την κοινωνία. Και αυτή η ενότητα είναι γνωστή στην κυβέρνηση ότι δεν πρόκειται να περάσει. Πρώτα γιατί αντιδρά το σύνολο της περιφέρειας πάνω σε μια τέτοια εκδοχή. Από την άλλη πλευρά αντιδρά η Δημοτική Αρχή με πολύ σημαντικά και κρίσιμα στοιχεία. Εγώ θα έλεγα να κρατήσουμε αυτό το επίπεδο ομοφωνίας που διατυπώθηκε προηγούμενα, τουλάχιστον μέχρι τώρα στο Δημοτικό Συμβούλιο, να το αξιοποιήσουμε με τον καλύτερο τρόπο και να θέσουμε προς κάθε κατεύθυνση όλους τους πάντες τις ευθύνες τους. Γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε πραγματικά για άλλη μια φορά να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Επειδή άκουσα προηγούμενα για κάτι, θέλω ευθέως να το πω, για το θέμα της διαχείρισης των αστικών αποβλήτων.
Το σχέδιο το δικό μας δεν έχει καμία περιβαλλοντική επιβάρυνση. Γι' αυτό και η περιβαλλοντική μελέτη έχει εγκριθεί από όλα τα εγχώρια και τα εξωχώρια θεσμικά όργανα. Δεν είναι έργο καύσης, ούτε καμινάδας, ούτε εναπόθεσης υπολείμματος που μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Είναι έργο που τηρεί τις πιο αυστηρότερες προδιαγραφές των πράσινων περιβαλλοντικών έργων στην Ευρώπη. Είναι ένα έργο το οποίο θα χρησιμοποιείται και ως εκπαιδευτική διαδικασία, θα έχει επισκεψιμότητα από τα σχολεία και τους μαθητές. Είναι ένα έργο εστεγασμένο που δεν θα έχει απολύτως καμία επίπτωση. Είτε με αέριους ρήπους, είτε με στέρεους ρήπους, είτε με οσμές. Γιατί όλη η διαδικασία είναι αερόβια διαδικασία. Αυτό για να λήξουμε και αυτό το θέμα. Και να πω και κάτι, κύριε Δήμαρχε, ο Φώσδα ασχολείται μόνο με τα αστικά απόβλητα. Δική μας ευθύνη είναι να διαχειριστούμε αυτό το πρόβλημα. Δεν χρειάζεται να πάει σε κανέναν Φώσδα, δεν χρειάζεται να πάει πουθενά. Οφείλει να συμπαρασταθεί αλληλέγγυα στο πρόβλημα που έχουμε και εμείς είπαμε στην κυβέρνηση, εάν έχεις τέτοιο πρόβλημα, έλα να συζητήσεις μαζί μας για το πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Υπάρχουν απόψεις που λένε το ένα, απόψεις που λένε το άλλο. Εγώ προσωπικά, σε μορφή ερώτησης, αν θέλατε, θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς ερμηνεύετε εσείς την οικία και σε περίπτωση μη προσβολής της, τότε τι γίνεται, είναι δεσμευτικό για τη Μεγαλόπολη. Το ένα ήταν αυτό σαν ερώτημα. Από εκεί μετά σαν τοποθέτηση. Νομίζω ότι δεν θα πρέπει να είμαστε ισοστρεφείς. Έχω διαβάσει και έχω δει τις τελευταίες 2 μέρες απίστευτα πράγματα. Νομίζω έχει εισερθεί το μισό Δημοτικό Συμβούλιο απίστευτα από πολίτες, από ανίκανοι μέχρι ταβέρνων, μέχρι έχω ακούσει άπειρα πράγματα. Αντίπαλοι δεν είμαστε εμείς με τους πολίτες, αντίπαλοι μας είναι κάποιοι άλλοι που δεν είναι εδώ, φαντάζομαι. Έτσι. Και κάτι ακόμα, σημασία δεν έχει ποιος θα σώσει την πόλη, ενώ ο Πεζούλας είναι ο κύριος Κανέλος απέναντι, ή η κυρία Δημήτρα Κοπούλου ή οποιοδήποτε. Σημασία έχει κάποιος να σώσει την πόλη, έτσι. Και κάτι ακόμα που με λυπεί είναι ότι εδώ πέρα συζητάμε για το πώς δεν θα επιβαρυνθεί παραπάνω το περιβάλλον, ενώ μάλλον θα πρέπει να συζητάμε πώς θα μειωθεί η μόλυνση του περιβάλλοντος. Φτάνουμε. Είμαστε ενάντια στην Κιτέα και επαναρχιτοί συνάδελφοι. Θέλω να τόσο η Δημοτική Αρχή, να δείτε τι όσο και η Περιφερειακή Αρχή, και θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Κατούλη που είναι και σήμερα εδώ, αλλά τον βρίσκουμε και σύμφωνο και σύμμαχο σε όλες τις κινήσεις που έχουμε κάνει. Από το Σεπτέμβριο, άλλωστε, και το Δημοτικό Συμβούλιο και το Περιφερειακό Συμβούλιο έχουν πάρει αποφάσεις πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Πήρα το λόγο όμως για να καταδικάσω την κυβέρνηση όσον αφορά το συγκεκριμένο θέμα και μόνο. Διότι με έναν πρόχειρο νόμο καταδικάζει την πόλη της Μεγαλόπολης. Μια στάση αφαιρέγγια από τη μεριά της κυβέρνησης, διότι άλλα μας είχε πει και άλλα έκανε. Έλεγαν ότι μόνο αν βρουν σύμφωνοι την Δημοτική Αρχή και την τοπική κοινωνία θα προχωρήσουν σε κάτι τέτοιο. Κάτι το οποίο δεν έγινε, δεν μας ρώτησαν ποτέ, ξαφνικά έκαναν μόνοι σε ένα νόμο. Στην περιφέρεια Πελοποννήσου παράγονται 4% περίπου επικίνδυνα βιομηχανικά απόβλητα, των οποίων 0 στην περιοχή της Μεγαλόπολης. Μια περιοχή η οποία πλέον δεν μπορεί να δεχθεί άλλα απόβλητα, ύστερα από την επιβάρυνση της πρώτης λειτουργίας των γεννητικών μονάδων. Μια περιοχή η οποία δεν έχει χώρο για συγκεκριμένη ταφή, μια περιοχή που συνδέεται άμεσα με αρχαιολογικούς χώρους, μια περιοχή που έχει δίπλα της αρκετούς οικισμούς όπου θέλουν να τοποθετήσουν το χώρο τον οποίο έχουν κάνει στην κυβέρνηση, περνάνε ποτάμια. Θέλω να πω κάτι ακόμα, να κοιτάξουν όλοι δίπλα μου. Υπάρχουν αρκετοί νέοι δημοτικοί σύμβουλοι. Δεν θα μιλήσω για τους παλιούς γιατί η θέση τους είναι χρόνια τώρα. Και είναι γνωστοί. Αρκετοί νέοι δημοτικοί σύμβουλοι, επιχειρηματίες, οι οποίοι έχουν κάνει οικογένειες σε αυτή την πόλη, οι οποίοι έχουν επενδύσει σε αυτή την πόλη και να μας πούν στα ίσα, να μας πούν στα μάτια, αν πιστεύουν ότι έστω και ένας από εμάς, από τους νέους μιλάω, πιστεύουν ότι θέλουν
να δημιουργήσουμε εμείς φυτέα στη Μεγαλόπολη. Και μιλάω για δημοτικούς συμβούλους που είναι δίπλα μου, παντρεύτηκαν πρόσφατα, που έχουν κυρίσεις, άλλοι άνοιξαν πρόσφατα, άλλοι έχουν καιρό, που θέλουν να μείνουν, που θέλουν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους σε αυτή την πόλη.